Τον κρεμάνε προς τα κάτω τον τόρο. Πάει προς τα κάτω. Νικάκη, σε ανοιχτό κάτσε. Ανοιχτό είμαι, Νίκος. Του σήκωσαν. Τέλος, τον πήρα. Μπράβο ρε κουμπάρε, μπράβο. Άι, πάμε να φύγουμε. Την καλημέρα μου. Μπράβο ρε μανάρια μου, μπράβο ρε μωρά μου. Άμα δεν έχεις κάνει τριόλο να σου δώσει ένα μας έχεις δένει στα αρχίδια να σου το κουμπίσει. Μπράβο, έλα. Άιντε. Φούλα. Φούλα. Κυριακάτικες τρέλες. Καλημέρα. Μπράβο μανάρια μου, μπράβο.